Σας καλωσορίζω στο μάθημα ενσωματωμένων συστημάτων. Στο προηγούμενο μάθημα ασχοληθήκαμε και ολοκληρώσαμε ουσιαστικά το στάδιο του επιμερισμού λειτουργιών σε υλικό και λογισμικό, το οποίο είναι ένα βασικό στάδιο κατά τη σχεδίαση ενσωματωμένων συστημάτων. Και αφού ολοκληρωθεί αυτό το στάδιο, το οποίο αποφασίζει κάποιες γενικές λειτουργίες που κατά τα πρώτα στάδια του σχεδιασμού δεν έχουμε αποφασίσει αν θα τις υλοποιήσουμε με λογισμικό ή με υλικό, αφού λοιπόν ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία του να αποφασίσουμε με ένα βέλτιστο τρόπο ποιες λειτουργίες θα υλοποιηθούν σε υλικό και ποιες σε λογισμικό, στη συνέχεια προκύπτει το ζήτημα της εξομοίωσης των κυκλωμάτων και του λογισμικού που έχουμε σχεδιάσει. Η συνηθισμένη εμπειρία λέει ότι πολλές φορές χρησιμοποιούμε ξεχωριστούς τρόπους για επαλήθευση του ορθού σχεδιασμού του λογισμικού και ξεχωριστή μέθοδο για να επαληθεύσουμε ότι έχει σχεδιαστεί σωστά το υλικό μας. Για παράδειγμα, έχετε χρησιμοποιήσει ήδη σε άλλα μαθήματα όπως τα αναλογικά και ψηφιακά ηλεκτρονικά εξομοιωτές όπως το Multisim, στο οποίο εισάγετε το σχηματικό του κυκλώματος το οποίο θέλετε να εξομοιωθεί, δίνετε κάποιο στίμουλι, κάποια διέγερση δηλαδή στις εισόδους του κυκλώματος και μπορεί να σχεδιάσετε και να παρακολουθήσετε πώς αλλάζουν οι έξοδοι. Από την άλλη, όταν γράφουμε λογισμικό, υπάρχουν εξομοιωτές και μεταφραστές ταυτόχρονα, οι οποίοι είτε μεταφράζουν τον κώδικά μας κατευθείαν στην γλώσσα μηχανής του υπολογιστή, εάν πρόκειται να εκτελεστεί αυτό το πρόγραμμα στον ίδιο υπολογιστή στον οποίο κάνουμε και τη μετάφρασή του, ή στην περίπτωση των ενσωματωμένων συστημάτων, η πιο συχνή περίπτωση είναι να κάνουμε cross-compiling, όπως λέγεται. Δηλαδή, να έχουμε έναν compiler σε έναν υπολογιστή όπως ένα laptop ή ένας επιτραπέζιος υπολογιστής και στον οποίο υπολογιστή εξομοιώνουμε μεν πώς θα εκτελούνταν το πρόγραμμα όταν θα το μεταφέρουμε στο τελικό αναπτυξιακό μας σύστημα. Γίνεται το cross-compiling, δηλαδή η γλώσσα μηχανής που είναι η έξοδος του compiler δεν είναι γλώσσα που μπορεί να εκτελεστεί στον ίδιο υπολογιστή στον οποίο κάνουμε την ανάπτυξη, αλλά με κάποιο τρόπο μπορεί να μεταφορτωθεί σε ένα μικροελεγκτή στη μνήμη του, όπως κάνουμε για παράδειγμα στο εργαστήριο με τα επεξεργαστικά συστήματα Kinetis K70. Μπορεί να καταλάβετε ότι εφόσον το ενσωματωμένο σύστημα το οποίο σχεδιάζουμε αποτελείται και από τμήματα λογισμικού και από τμήματα ειδικού υλικού, αν κάνουμε απομονωμένα την εξομοίωση και την επαλήθευση κάθε ενός τμήματος, για την αλληλεπίδρασή τους θα πρέπει να κάνουμε υποθέσεις. Για παράδειγμα, στα σήματα και στις τιμές του υλικού θα πρέπει να υποθέσουμε πώς θα είχε οδηγηθεί αυτό από το λογισμικό το οποίο θα τρέξει πάνω στον επεξεργαστή που ελέγχει αυτά τα κυκλώματα. Ομοίως, αν γενικεύσουμε λίγο την έννοια της ετερογενούς εξομοίωσης, δηλαδή της εξομοίωσης ετερογενών τμήματων, μπορεί να σκεφτείτε ότι ένα ενσωματωμένο σύστημα ελέγχει ένα υδραυλικό, μηχανικό σύστημα ή οτιδήποτε άλλο. Υποθέστε για παράδειγμα ότι έχουμε το ενσωματωμένο σύστημα στο οποίο υπάρχει μία CPU, ένας επεξεργαστικός πυρήνας δηλαδή πάνω στον οποίο εκτελείται το λογισμικό και αυτό το ενσωματωμένο σύστημα ελέγχει actuators και παίρνει είσοδο από αισθητήρες, από sensors, από ένα ηλεκτρομηχανικό σύστημα.
Εάν, για παράδειγμα, εστιάσουμε στην εξομοίωση του ηλεκτρομηχανικού συστήματος, στον δικό του εξομοιωτή, το τι τιμές του στέλνει το ενσωματωμένο σύστημα θα πρέπει να τις υποθέσουμε, να κάνουμε κάποιο σενάριο. Η υπόθεσή μας όμως μπορεί να μην είναι πραγματική, με την έννοια ότι μπορεί να μην ανταποκρίνεται στους χρονισμούς του πραγματικού συστήματος, αυτού του συστήματος που θα υλοποιηθεί στο τέλος. Με την ίδια έννοια και το ειδικό υλικό το οποίο έχουμε αναπτύξει στα πλαίσια του ενσωματωμένου συστήματος ελέγχεται από το λογισμικό που εκτελείται μέσα στον επεξεργαστή, αλλά αν τα εξομοιώσουμε ξεχωριστά, την αλληλεπίδρασή τους πρέπει να την μοντελοποιήσουμε με κάποια stimuli files, όπως λέγονται, δηλαδή με κάποια αρχεία διέγερσης τα οποία δίνουν σε ένα χρονικό ορίζοντα πώς θα μπορούσαν να αλλάξουν, κάνουν κάποια σενάρια δηλαδή, μας δείχνουν πώς θα μπορούσε να αλλάξει μία είσοδος ή ένας έλεγχος. Όπως μπορεί να καταλάβετε με αυτές τις υποθέσεις και αυτούς τους περιορισμούς, η ακρίβεια των εξομοιώσεων δεν είναι αρκετά μεγάλη και δεν προσομοιάζει στην πραγματική λειτουργία του όλου συστήματος. Εδώ λοιπόν έρχεται το ζήτημα της συνεξομοίωσης, co-simulation όπως είναι ο αγγλικός όρος, ο οποίος σημαίνει ότι βρίσκεις κάποιο τρόπο, είτε σε ένα ενιαίο περιβάλλον που υποστηρίζει διαφορετικού τύπου μοντέλα, ηλεκτρομηχανικά μοντέλα, ηλεκτρονικά μοντέλα, λογισμικό, και σου επιτρέπει να εξομοιώνονται και τα τρία αυτά ταυτόχρονα ή έστω κάποια δύο από αυτά σε ζεύγη αν τα δούμε, και παίρνουμε έτσι πολύ ακριβέστερα αποτελέσματα, γιατί ουσιαστικά όταν πούμε ότι θα εξομοιώσουμε για παράδειγμα 2 λεπτά από την πραγματική λειτουργία του συστήματος, μέσα σε αυτά τα 2 λεπτά είναι πραγματικό και το τι θα έκανε το λογισμικό και το τι θα έκανε μέσα σε αυτά τα 2 λεπτά το ειδικό hardware και το ηλεκτρομηχανικό σύστημα. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά που περιγράψαμε πριν, μπορούμε να καταλάβουμε ότι μεγαλύτερη ακρίβεια κατά την εξομοίωση μπορούμε να πετύχουμε εάν έχουμε είτε ένα ολοκληρωμένο περιβάλλον μέσα στο οποίο μπορεί να υποστηρίζεται η εξομοίωση διαφορετικού τύπου μοντέλων, όπως ηλεκτρομηχανικών συστημάτων, υδραυλικών συστημάτων, το ειδικό υλικό του ενσωματωμένου συστήματος, το οποίο έχει αναπτυχθεί, το λογισμικό κλπ. Ή μας αρκεί εάν οι διαφορετικοί εξομοιωτές, οι οποίοι υποστηρίζουν την εξομοίωση κάθε διαφορετικού τύπου μοντέλου, μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, ώστε να υπάρχει η αλληλεπίδραση σε επίπεδο εξομοίωσης μεταξύ αυτών των τμήματων, για να γίνει όσο το δυνατόν πιο ακριβής η εξομοίωση που θέλουμε. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με αυτά που είπαμε, έχουμε διάφορους τύπους συνεξομοίωσης. Ένας πρώτος που ούτως ή άλλως γίνεται και δεν χρειάζεται ιδιαίτερη μέριμνα για να το υλοποιήσουμε, είναι ο μεικτός αναλογικός και ψηφιακός σχεδιασμός και η αντίστοιχη εξομοίωση βέβαια. Αυτό σημαίνει ότι όταν για παράδειγμα υλοποιούμε πύλες, οι πύλες αυτές έχουν κατασκευαστεί από τρανζίστορ. Έτσι, καταρχάς. Αν λοιπόν ζητήσεις από το σύστημά σου να εξομοιώνει τη συμπεριφορά του τρανζίστορ, ουσιαστικά κάνεις αναλογική εξομοίωση, εξομοίωση του αναλογικού κυκλώματος. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει τα σήματά σου να φαίνονται καθαρά οι χρονικοί περιορισμοί και η χρονική συμπεριφορά. Πόσο αργεί να σταθεροποιηθεί ένα σήμα, οι μεταβατικές καταστάσεις και όλα αυτά. Αν όμως πεις ότι εμένα δεν με ενδιαφέρουν οι μεταβατικές καταστάσεις και με ενδιαφέρουν μόνο οι δύο στάθμες λειτουργίας που δουλεύει τελικά η πύλη, το 0 και το 1, και αυτά μόνο εξομοιώνω, μπορείς να επιταχύνεις την ταχύτητα της εξομοίωσης, να μειώσεις το χρόνο δηλαδή της εξομοίωσης και να μην έχεις ανάγκη την τόσο μεγάλη λεπτομέρεια που θα είχες αν έκανες αναλογική εξομοίωση. Φυσικά, τα κυκλώματά μας, όπως για παράδειγμα ένας analog to digital converter, ένας μετατροπέας αναλογικού σήματος σε ψηφιακό, μπορεί να έχει και πύλες οι οποίες δεν μας ενδιαφέρει να τις εξομοιώσουμε σε επίπεδο τρανζίστορ,
αλλά και αναλογικά κυκλώματα στην είσοδο, τα οποία θέλουμε με ακρίβεια να εξομοιωθεί η συμπεριφορά τους. Τότε λοιπόν έχουμε το πρόβλημα ότι ένα τμήμα του κυκλώματος πρέπει να εξομοιωθεί με ακρίβεια σε αναλογικό επίπεδο και ένα άλλο τμήμα του κυκλώματος πρέπει να το μελετήσουμε μόνο σε επίπεδο συμπεριφοράς, 0 και 1 δηλαδή, χωρίς να μας ενδιαφέρει η ακρίβεια των σημάτων όσον αφορά τις μεταβατικές καταστάσεις, ανωδικές ακμές, καθωδικές ακμές κλπ. Ένας δεύτερος τύπος συνεξομοίωσης είναι εκείνη λογισμικού και υλικού. Υπάρχει το ζήτημα ότι όταν έχω ένα ενσωματωμένο σύστημα στο οποίο έχω σχεδιάσει και ειδικό υλικό, που παράδειγμα λέω τώρα ότι μπορεί να υλοποιεί έναν μετασχηματισμό Fourier, για παράδειγμα, σε υλικό για λόγους ταχύτητας, και έχουμε και το software το οποίο ελέγχει αυτό τον μετασχηματισμό Fourier και πολλά άλλα πράγματα μπορεί να κάνει που δεν μας ενδιαφέρει. Εάν θέλαμε μόνο το ψηφιακό κομμάτι του ειδικού hardware που σχεδιάσαμε να ελέγξουμε και σε αυτό να ενσωματώσουμε το λογισμικό, μπορεί να φανταστείτε ότι θα έπρεπε το λογισμικό να το μεταφράσουμε τη γλώσσα μηχανής που θα προέκυπτε σαν έξοδος του compiler, να την μεταφορτώσουμε σε μία μνήμη μέσα στο σύστημα εξομοίωσης του υλικού, του ψηφιακού υλικού, και μετά να αφήσουμε να γίνει η ψηφιακή εξομοίωση. Στην περίπτωση λοιπόν του υλικού και του λογισμικού, όταν θέλουμε να εξομοιώσουμε μαζί αυτά τα δύο τμήματα ενός ενσωματωμένου συστήματος, εάν θέλουμε τη μέγιστη δυνατή ακρίβεια, επαναλαμβάνω, θα έπρεπε να μεταφράσουμε το λογισμικό, τη γλώσσα μηχανής, τα 0 και τα 1 που προκύπτουν από τη μετάφραση, να τα αποθηκεύσουμε σαν διαμόρφωση της μνήμης που έχει περιγραφεί μέσα στο εξομοιωτή που θα εξομοιώσει το υλικό μας και να αφήσουμε να εξομοιωθεί. Και αυτό όμως είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που σας είπα πάνω, στο Mixed Analog Digital Co-Simulation, το οποίο σημαίνει ότι θα καθυστερεί πάρα πολύ η εξομοίωση, επειδή θα έχουμε μεταφέρει και τμήματα του λογισμικού που δεν αλληλεπιδρούν άμεσα με το υλικό. Έτσι λοιπόν, πρέπει να διαλέξουμε και πρέπει να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τα τμήματα του λογισμικού τα οποία δεν αλληλεπιδρούν με το ειδικό υλικό που έχουμε αναπτύξει και αυτά για παράδειγμα να τα εξομοιώσουμε σε ένα υψηλό επίπεδο, π.χ. κατευθείαν σε έναν compiler της C, για παράδειγμα, με μία βηματική εκτέλεση να βεβαιωθούμε ότι πράγματι δουλεύουν σωστά. Τα σημεία που αλληλεπιδρούν με το ειδικό υλικό του κώδικα, αυτά θα μπορούσαν να μεταφραστούν και να μεταφορτωθούν σε μνήμη RAM ή ROM και να εκτελεστούν μαζί με το ειδικό υλικό. Η δε αλληλεπίδραση με τα ηλεκτρομηχανικά συστήματα θα μπορούσε να γίνει μέσω κάποιων ειδικών διάβλων και κάποιας ειδικής μοντελοποίησης για την οποία θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω. Προς το παρόν, ας έχουμε στο μυαλό μας, και αυτό που θα μελετήσουμε ουσιαστικά είναι τα μοντέλα εξομοίωσης, αν έχουμε παραπάνω από έναν εξομοιωτές για διαφορετικού τύπου συστήματα. Δηλαδή, αν έχουμε έναν εξομοιωτή, σκεφτείτε σε αυτό κυρίως το παράδειγμα, γιατί αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό για να μελετήσουμε αυτές τις περιπτώσεις που θα δούμε, την περίπτωση ενός εξομοιωτή υλικού, π.χ. γλώσσας περιγραφής υλικού, VHDL, ή σχηματικών με ηλεκτρονικά κυκλώματα, και έναν εξομοιωτή ηλεκτρομηχανικών συστημάτων, όπου για παράδειγμα θα μπορούσαμε να έχουμε περιγράψει τη συμπεριφορά ενός αυτοκινήτου. Και αυτούς τους δύο εξομοιωτές θέλουμε να τους βάλουμε να εξομοιώσουν τον ίδιο χρόνο, π.χ. 5 λεπτά από την λειτουργία του οχήματος. Αλληλεπιδρώντας όμως μεταξύ τους και ανταλλάσσοντας πληροφορία με κατάλληλο τρόπο. Αν μπορούμε και το λογισμικό να το διαχωρίσουμε σε αυτό που δεν αλληλεπιδρά με ειδικό υλικό και μπορεί να εκτελεστεί ξεχωριστά ή να μην το ελέγξουμε καν, και μόνο το τμήμα που έχει προγραμματισμό στους καταχωρητές του ειδικού υλικού που σχεδιάσαμε, τότε θα πετύχουμε ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα στην εξομοίωση, χωρίς να χάσουμε από την ακρίβεια. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε δύο για παράδειγμα εξομοιωτές, το πώς αυτοί επικοινωνούν μπορεί να ακολουθεί ένα μοντέλο αφέντη-σκλάβο, master-slave. Μία δεύτερη μέθοδος είναι η χρήση ραντεβού. Και η τρίτη είναι
ένα παράδειγμα από την βιβλιογραφία που έχω αντλήσει, ένας αλγόριθμος time warp όπως ονομάζεται, όπου γίνεται μια υπόθεση στο τι θα μου έστερνε ο εξομοιωτής, που μπορεί να ισχύει τις περισσότερες φορές και γι' αυτό να μπορεί να προχωρήσει πιο γρήγορα η εξομοίωση. Ας δούμε λοιπόν σχηματικά λίγο αυτά τα πρωτόκολλα ένα-ένα. Ας υποθέσουμε ότι είναι δύο οι εξομοιωτές μας, χ και ψ τα ονόματά τους, και ότι αυτό που θέλουμε να εξομοιώσουμε είναι από τη χρονική στιγμή 0 μέχρι τη χρονική στιγμή τ3. Αυτός είναι ο εξομοιούμενος χρόνος. Στην περίπτωση του πρωτοκόλλου master-slave, θα πρέπει αυτός που είναι master, για παράδειγμα ο χ, να εκτελέσει την εξομοίωσή του συστήματος, μέχρι να ζητήσει κάποιο input, για παράδειγμα, από τον εξομοιωτή ψ, ή μέχρι να πρέπει να στείλει κάποιο output στον εξομοιωτή ψ. Αυτές οι τιμές που αυτό το βέλος αναπαριστά μπορεί να είναι, για παράδειγμα, οι τιμές των ενεργοποιητών, των actuators. Τι σημαίνει ενεργοποιητής? Στην απλούστερη περίπτωση μπορεί να είναι ένα ρελέ, μέσω του οποίου με ηλεκτρονικό τρόπο, ας πούμε, ελέγχουμε ένα φωτισμό ή ελέγχουμε ένα μοτέρ, μια μηχανή ή κάτι τέτοιο. Στέλνονται λοιπόν οι τιμές των actuators, για παράδειγμα, στον εξομοιωτή y. Αυτός εκτελεί εξομοίωση ώστε να εξομοιώσει το πρώτο διάστημα 0 έως τ1 και μετά μπορεί να χρειάζεται να επιστρέψει αποτελέσματα τα οποία στο σχήμα που σας έκανα στον πίνακα μπορεί να αντιστοιχούν στις τιμές των αισθητήρων. Παίρνει τις τιμές των αισθητήρων ο εξομοιωτής χ, προχωράει την εξομοίωση μέχρι το επόμενο σημείο, έστω ότι είναι η χρονική στιγμή τ2, όπου χρειάζεται να στείλει κάποιες άλλες εντολές μέσω των ενεργοποιητών στο τμήμα που εξομοιώνει ο ψ. Τις τιμές αυτές ο ψ θα τις χρησιμοποιήσει για να εξομοιώσει πάλι ένα διάστημα όπως το τ2, για παράδειγμα, και θα επιστρέψει τιμές ενεργοποιητών. Τιμές, αισθητήρων. Ομοίως και για το τελευταίο διάστημα. Αυτό που σας το περιγράφω, αν βλέπαμε όχι σε εξομοιούμενο χρόνο πώς εξελίσσεται η εξομοίωση, αλλά στον πραγματικό χρόνο πόσο διαρκεί η εξομοίωση η συνολική, μπορεί να καταλάβετε ότι δεν έχουμε καμία επικάλυψη. Δηλαδή, χρειάζεται κάποιο χρόνο, για παράδειγμα, ο χ για να εξομοιώσει το τ1, κάποιο διαφορετικό κατά πάσα πιθανότητα χρόνο για να εξομοιώσει το ίδιο διάστημα χρειάζεται ο y, ένα άλλο χρονικό διάστημα για να εξομοιωθεί το τ1 έως τ2 από τον χ, και για το ίδιο διάστημα ο ψ μπορεί να χρειάζεται κάποιο διαφορετικό χρόνο. Πάντως, η συνολική διάρκεια της εξομοίωσης μπορεί να καταλάβετε ότι σε αυτό το πρωτόκολλο είναι ο χρόνος που χρειάζεται ο χ συν ο χρόνος που χρειάζεται ο y. Με άλλα λόγια, εάν για να εξομοιώσω 1 λεπτό πραγματικού χρόνου των συστημάτων χρειάζεται ο μεν χ 10 λεπτά και ο y 5 λεπτά, ο συνολικός χρόνος που θα διαρκέσει η εξομοίωση του 1 λεπτού θα είναι 15 λεπτά από τους δύο εξομοιωτές. Γιατί δεν έχουμε καμία παραλληλία στην εκτέλεσή τους. Εκτελούνται εναλλάξ. Ο y περιμένει input από τον χ για να ξεκινήσει τη δική του εξομοίωση και ο χ περιμένει την απάντηση από τον y για να ξεκινήσει το επόμενο δικό του τμήμα. Για να αποφύγουμε λοιπόν αυτή την χρονοτριβή και την μεγάλη διάρκεια της εξομοίωσης, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι σε πραγματικά συστήματα ο χρόνος που διαρκούν οι εξομοιώσεις είναι ένα σοβαρό κόστος που μπορεί να αποβεί σημαντικό για το κόστος του τελικού προϊόντος. Σκεφτείτε για παράδειγμα έναν σχεδιαστή, ο οποίος δεν μπορεί να προχωρήσει άλλο τη σχεδίασή του εάν δεν πάρει κάποια αποτελέσματα εξομοίωσης. Και αν η εξομοίωση διαρκεί μερικές ώρες ή ακόμα και ημέρες, γιατί για παράδειγμα όταν εξομοιώνουμε σε επίπεδο layout ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, ένα τσιπάκι πριν το στείλουμε για κατασκευή, αυτού του τύπου η λεπτομερής εξομοίωση μπορεί να διαρκέσει ώρες ή ακόμα και μέρες για να πάρουμε αποτελέσματα. Έστω και για ένα πολύ μικρό διάστημα, αν ζητήσουμε να εξομοιωθεί. Αυτός λοιπόν ο χρόνος μπορεί να είναι νεκρός χρόνος.
όσο γλιτώσουμε από την συμπίεση αυτού του χρόνου, είναι κέρδος για τους σχεδιαστές και για τις εταιρείες. Έτσι λοιπόν, η εξομοίωση χρησιμοποιώντας ραντεβού έχει την εξής μορφή. Γνωρίζουν και οι δύο εξομοιωτές τις χρονικές στιγμές στις οποίες πρέπει να ανταλλάξουν δεδομένα. Για παράδειγμα, ο master να στείλει τιμές στους actuators, στους ενεργοποιητές δηλαδή, και ο slave να απαντήσει με τιμές αισθητήρων. Έστω λοιπόν ότι γνωρίζουν και ο χ και ο y ότι τη χρονική στιγμή τα φένα πρέπει να ανταλλάξουν τέτοιου τύπου πληροφορία. Εκτελεί ο χ την εξομοίωση μέχρι το ταφένα, ο μείος και ο y, γίνεται η ανταλλαγή τιμών, συμφωνούν ίσως εδώ στη διαπραγμάτευση που γίνεται σε αυτό εδώ το σημείο για το ποια θα είναι η επόμενη στιγμή που θα ξανά επικοινωνήσουν και ο χ προχωράει την εξομοίωσή του μέχρι το ταυδίο, ο y μέχρι το ταυδίο, διακόπτουν προσωρινά για να ξαναεπικοινωνήσουν και συμφωνούν το επόμενο ραντεβού τους. Αυτό λοιπόν, αν πηγαίναμε να δούμε σε πραγματικό χρόνο πόσο θα διαρκούσαν οι εξομοιώσεις, θα βλέπαμε στα δεξιά της διαφάνειας ότι για να εξομοιώσουν πρώτα απ' όλα το διάστημα 0 έως τα φένα, ο χ και ο y, δεν χρειάζονται προφανώς τον ίδιο χρόνο. Μπορεί ο y να χρειάζεται λιγότερο, να είναι ταχύτερος και ο χ πιο αργός. Ο y που θα τελειώσει νωρίτερα θα περιμένει και θα μπλοκαριστεί μέχρι να ολοκληρωθεί η εξομοίωση στον χ. Και σε αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή θα γίνει η ανταλλαγή των τιμών. Θα συνεννοηθούν πάλι για τη χρονική στιγμή ταυδίο. Κατά πάσα πιθανότητα ο χ θα χρειαστεί πάλι μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από ότι ο y. Ο y θα μπλοκαριστεί μέχρι να τελειώσει ο χ και θα επικοινωνήσουν και θα ξανακαθορίσουν το επόμενο ραντεβού τους. Αυτό λοιπόν που μπορούμε να συμπεράνουμε, αν μπορεί να εφαρμοστεί το πρωτόκολλο των ραντεβού, είναι ότι αν χρειάζεται έναν χρόνο ο χ και ο y για να εξομοιώσουν το ίδιο χρονικό διάστημα, τελικά η συνολική διάρκεια της εξομοίωσης θα είναι ίση με αυτή του πιο αργού εξομοιωτή των δύο, όχι με το άθροισμά τους. Εδώ, εφόσον ο χ είναι ο πιο αργός, θα πρέπει να περιμένουμε όσο θα χρειαζόταν ο χ μόνος του για να κάνει την εξομοίωση. Τώρα υπάρχει και ο τρίτος τρόπος της εξομοίωσης χρησιμοποιώντας το time warp πρωτόκολλο, όπου, για παράδειγμα, επειδή σε μερικές περιπτώσεις οι τιμές που θα περίμενε ο y, για παράδειγμα, ο οποίος είναι και αυτός που αργεί περισσότερο, όπως έχουμε πει, είναι προβλέψιμες κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή μπορεί να πει, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι 99% η τιμή που περιμένω από τον actuator, από τον χ εξομοιωτή δηλαδή, είναι για παράδειγμα 0. Και μόνο 1% υπάρχει πιθανότητα να είναι 1. Αυτό μπορεί να το εκμεταλλευτεί ο y σε κάποιο βαθμό, ώστε να προβλέψει την τιμή που θα του έστερνε ο χ για να προχωρήσει η εξομοίωση. Φυσικά, όταν έρθει η πραγματική τιμή που έγινε υπόθεση για αυτήν από τον y, θα πρέπει να γίνει έλεγχος. Συμφωνεί με αυτό που έχει υποτεθεί, με την τιμή που έχει υποτεθεί. Αν δεν συμφωνεί, τότε θα πρέπει να γίνει αναδίπλωση της εξομοίωσης προς τα πίσω, rollback όπως λέγεται, να διορθωθεί η τιμή και να ξανατρέξει. Θα μου πει κάποιος, στο τέλος, αφού θα πρέπει, ακόμα και όταν τελειώσει ο πιο αργός που ήταν ο χ, να πάρουμε τα τελικά αποτελέσματα για να επιβεβαιώσουμε ότι ο y εξομοίωσε σωστά. Πάλι δεν πρέπει να περιμένουμε να τελειώσει ο χ. Ναι, και πράγματι δεν κερδίζουμε τόσο κάτι περισσότερο από το πρωτόκολλο των ραντεβού που εξετάσαμε πριν, όσο το ότι απλά ο y, αν για παράδειγμα εκτελείται σε έναν απομακρυσμένο υπολογιστή, δεν θα κολλάει συνέχεια σε κάθε μικρό διάστημα. Θα του δώσουμε δηλαδή μία δυνατότητα να προχωρήσει με κάποιες πιθανοτικές υποθέσεις, στατιστικές υποθέσεις μάλλον, την εξομοίωσή του, την οποία μπορεί να μεταβάλει στην πορεία όταν του έρχονται οι κανονικές τιμές. Αυτό έτσι περισσότερο εγκυκλοπαιδικά για να ξέρετε λίγο
τους τρόπους που μπορούν να συντονίζονται οι εξομοιωτές όταν θέλουμε να εξομοιώσουμε ετερογενή πράγματα. Το ερώτημα τώρα είναι πώς μπορεί να υλοποιηθεί πρακτικά η επικοινωνία μεταξύ διαφορετικών εξομοιωτών. Και σε αυτή τη διαφάνεια σας αναφέρω κάποιες ειδικές μεθόδους που δίνουν τα εργαλεία στα οποία μπορείς να σχεδιάσεις ψηφιακά κυκλώματα. Για παράδειγμα, με τη χρήση VHDL γλώσσας ή Verilog HDL, γλώσσας περιγραφής υλικού. Θυμηθείτε από το μάθημα της αρχιτεκτονικής ότι όταν ορίζουμε ένα εξάρτημα στη VHDL, για παράδειγμα, ορίζουμε το entity, το οποίο περιλαμβάνει τις δηλώσεις των εισόδων και εξόδων, δηλαδή των σημάτων που έχουμε εισόδους και εξόδους στο σύστημα. Ας δούμε εδώ, για παράδειγμα. Έστω ότι σχεδιάζουμε ένα τμήμα που υλοποιεί το υλικό και αυτό θέλουμε να το περιγράψουμε σε VHDL. Στη VHDL θα ορίσουμε το top level entity για αυτό εδώ το κύκλωμα, που θα έχει μόνο τα σήματα και με την αρχιτεκτονική, στο architecture δηλαδή, ορίζουμε τη συμπεριφορά του. Αν γράψουμε στην αρχιτεκτονική VHDL, τότε μπορεί ο compiler της Altera ή της Xilinx, για παράδειγμα, να μας μεταφράσει τον κώδικα της VHDL μας σε κύκλωμα και να τον μεταφορτώσει σε μια FPGA, για παράδειγμα, για να δούμε να τρέχει και να εκτελείται αυτή η λειτουργία που το έχουμε αναθέσει. Προσφέρεται λοιπόν από τους εξομοιωτές, όπως για παράδειγμα τα εργαλεία της Synopsys, της Mentor, της Cadence, που είναι τα σημαντικότερα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε όταν σχεδιάζουμε ολοκληρωμένα κυκλώματα, προσφέρεται η δυνατότητα να περιγράψεις το entity ενός κυκλώματος, δηλαδή εισόδους, εξόδους με standard logic vectors, για παράδειγμα, ώστε να προσομοιάζουν σε πραγματικά ψηφιακά σήματα η λειτουργία τους, αλλά την συμπεριφορά τους να μην την περιγράψεις μέσα στην architecture με VHDL, αλλά χρησιμοποιώντας κλασική C. Αυτό προφανώς δεν βοηθάει όταν θέλουμε να σχεδιάσουμε πραγματικά ηλεκτρονικά κυκλώματα, γιατί η C, τουλάχιστον η απλή C, δεν μπορεί να μεταφραστεί σε κύκλωμα. Περιγράφει λογισμικό, δεν έχει φτιαχτεί αυτή η γλώσσα για να περιγράφει υλικό. Όμως, αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το εξής τρίκ. Να σχεδιάσουμε κάπου εδώ ένα κύκλωμα, ας πούμε τώρα ότι αυτό εδώ είναι το ειδικό υλικό και αυτό είναι ένα C-Language Interface, το οποίο η μόνη του δουλειά είναι να μας παρέχει ένα τρόπο επικοινωνίας μέσω της C με τους εξωτερικούς εξομοιωτές. Και όταν μπορούμε να γράψουμε, παιδιά, σε γλώσσα C ή σε μια πιο μοντέρνα ελαφρώς γλώσσα, όπως για παράδειγμα C++ ή C# ή οτιδήποτε άλλο θέλετε, σημαίνει ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε δυνατότητες που δίνει το λειτουργικό σύστημα για inter-process communication, δηλαδή για επικοινωνία μεταξύ διεργασιών που τρέχουν ξεχωριστά στο λειτουργικό σύστημα. Ο ένας εξομοιωτής είναι η μία διεργασία, η μία process. Ο άλλος είναι η άλλη. Αν έχουν πρόσβαση σε C και οι δύο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα sockets και να κάνουμε inter-process communication, επικοινωνία μεταξύ τους. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα remote procedure calls, RPCs, για να επικοινωνήσουν οι δύο διεργασίες μεταξύ τους και να ανταλλάξουν μηνύματα. Αυτό λοιπόν είναι το κόλπο το οποίο χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε συνεξομοίωση, ώστε να δώσουμε τη δυνατότητα, αν δεν μπορούμε σε ένα ενιαίο περιβάλλον να περιγράψουμε και ηλεκτρομηχανικά συστήματα και υδραυλικά συστήματα και αεροναυπηγική και ψηφιακά και λογισμικό, ώστε να τα κάνουμε σε ένα περιβάλλον και να έχουμε μεγάλη ακρίβεια στην εξομοίωση, να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ξεχωριστούς εξομοιωτές, αλλά να έχουμε έναν τρόπο να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους για να ανταλλάσσουν τιμές σε, να μην πω real time, να πω σε πραγματικό χρόνο εξομοίωσης. Και όχι κάνοντας εμείς υποθέσεις του τι θα μπορούσε να είχε στείλει ο άλλος εξομοιωτής ή το άλλο τμήμα της σχεδιασής μας. Ευτυχώς και τα τρία έτσι πιο εμπορικά εργαλεία
τα οποία χρησιμοποιούμε για παράδειγμα για να σχεδιάσουμε ψηφιακά συστήματα, όπως το Synopsys, το Mentor και το Cadence, έχουν αυτή τη δυνατότητα που σας είπα. Το C-Language Interface είναι η ορολογία της Synopsys. Η Mentor τα ονομάζει Behavioral Language Modeling και η Cadence Programming Language Interface, PLI. Η χρήση λοιπόν τέτοιων components για την επικοινωνία με τον εξομοιωτή ηλεκτρομηχανικών συστημάτων και τις διαδικασίες λογισμικό που εκτελείται σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος, η χρήση αυτών οφείλεται στο ότι θέλουμε να βελτιώσουμε την ταχύτητα. Την ταχύτητα, να ξεχωρίσουμε τις εξομοιώσεις, αλλά να κρατήσουμε την αλληλεπίδρασή τους. Όπως σας είπα πριν, αν έχεις πρόσβαση π.χ. στη C, μπορεί να χρησιμοποιήσεις, για παράδειγμα, sockets ή RPCs για να γίνει αυτή η επικοινωνία. Να ένα παράδειγμα. Έχει χρησιμοποιηθεί σε ένα έργο στο οποίο έχω δουλέψει πολλά χρόνια πριν, την εποχή που έκανα το διδακτορικό μου, στο οποίο έπρεπε να επικοινωνήσει ένας VHDL εξομοιωτής με έναν εξομοιωτή ηλεκτρομηχανικών συστημάτων της Thomson CSF της Γαλλικής, το Prues όπως ονομάζονταν, στο οποίο είχαμε περιγράψει κάποια στοιχειώδη συμπεριφορά ενός οχήματος, το οποίο την επιτάχυνση μέσω του γκαζιού και την επιβράδυνση μέσω των φρένων θέλαμε να ελέγξουμε με ένα μικροελεγκτή. Τι χρειαζόμασταν λοιπόν? Φτιάξαμε ένα component που υλοποιήθηκε με C-Language Interface, δηλαδή από κάτω η περιγραφή αυτού είχε C, εξωτερικά όμως φαίνονταν σαν ένα VHDL entity και αυτά τα σήματα ήταν VHDL σήματα, τα οποία άλλο ήταν για να παίρνουμε εισόδους από τους actuators, άλλο για να οδηγούμε τους actuators μάλλον, άλλο για να παίρνουμε εισόδους από τους αισθητήρες και κάποια άλλα πράγματα όπως ενδείξεις σφαλμάτων κλπ. Εμείς λοιπόν τριγύρω εδώ μπορούσαμε να συνδέσουμε ένα ψηφιακό σύστημα, όπως το βλέπετε εδώ, να το, αυτό που είναι που σας έδειξα μόλις τώρα. Δίπλα του υπήρχε ένα ψηφιακό σύστημα που μπορεί να είχε και ειδικό υλικό. Αυτό έλυνε την επικοινωνία VHDL εξομοιωτή με εξομοιωτή ηλεκτρομηχανικών συστημάτων. Υπήρχε και το πρόβλημα το τι θα γίνει με το λογισμικό, το οποίο όπως σας είπα πριν υπάρχει η λύση να μεταφραστεί και να αποθηκευτεί για παράδειγμα σε μία RAM και να μην έχουμε καθόλου λογισμικό απ' έξω, να έχουμε μόνο τον VHDL εξομοιωτή, που θα ήταν όμως μια πάρα πολύ αργή διαδικασία αν όλο το λογισμικό το κατεβάζαμε σαν image στη RAM, το φορτώναμε και αφήναμε μετά το σύστημα να κάνει εξομοίωση. Γι' αυτό μπορούμε το λογισμικό να το κάνουμε να τρέχει έξω από τον επεξεργαστή, γιατί ούτως ή άλλως δεν έχουμε και το μοντέλο του επεξεργαστή που θα χρησιμοποιηθεί πάντα διαθέσιμο. Αυτό που κάνουμε είναι να φτιάξουμε έναν ψεύτο επεξεργαστή, έναν επεξεργαστή βιτρίνα όπως θα τον δείτε στην προηγούμενη διαφάνεια, που τι κάνει? Τα εξωτερικά του σήματα είναι ακριβώς τα ίδια με του πραγματικού επεξεργαστή που θα χρησιμοποιηθεί πάνω στην πλακέτα που θα φτιάξουμε. Μέσα όμως δεν περιγράφουμε το πώς δουλεύει ο επεξεργαστής. Εξάλλου αυτό είναι ένα λυμένο πρόβλημα. Αυτός έχει εξομοιωθεί, έχει κατασκευαστεί, είναι εμπορικό προϊόν. Δεν θέλουμε να μάθουμε αν δουλεύει σωστά ο επεξεργαστής. Τι κάνουμε λοιπόν? Στο εσωτερικό του επεξεργαστή είχαμε αναπτύξει ένα generic processor description, δηλαδή μια γενική περιγραφή των βασικών εργασιών που κάνει ένας επεξεργαστής. Από κάτω υπήρχε ένα interface όπου είχαμε πρόσβαση μέσω γλώσσας C, πάλι με τον VHDL εξομοιωτή μέσω του C-Language Interface για την επικοινωνία και επικοινωνούσε τελικά το λογισμικό μας, το οποίο έτρεχε σαν εξωτερική διεργασία έξω στο λειτουργικό σύστημα, όχι μέσα σε κάποιο επεξεργαστή, επικοινωνούσε μόνο όταν είχε σκοπό να αλλάξει κάτι στα σήματα του επεξεργαστή, για να γίνει μια πρόσβαση, ας πούμε, για παράδειγμα, στο ειδικό υλικό που έχει αναπτυχθεί. Αυτό το κομμάτι εδώ που βλέπετε, το μόνο που κάνει είναι να προσαρμόζει τους χρονισμούς. Γιατί τη μία φορά εμείς αυτό εδώ που έχει γενικά σήματα, μπορεί να θέλουμε να τα μεταφράσουμε αυτά τα γενικά σήματα με τους σωστούς χρονισμούς, για παράδειγμα, ενός ARM επεξεργαστή. Σε μια άλλη εφαρμογή μπορεί να θέλουμε να τα μετατρέψουμε στα σήματα ενός
PIC ή ενός AVR μικροελεγκτή. Αυτό λοιπόν το τμήμα είναι εξειδικευμένο ανάλογα με τον τελικό επεξεργαστή που θα χρησιμοποιήσουμε, ενώ αυτό το τμήμα που κάνει και την επικοινωνία με το λογισμικό που τρέχει έξω είναι άσχετο και δεν χρειάζεται να τρέχει στον ίδιο εξομοιωτή. Εδώ έχουμε απλά τη δυνατότητα της επικοινωνίας. Και για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, με αυτή τη διαφάνεια, βλέπετε για παράδειγμα από την πλευρά του προυές που δείχνει μόνο την ταχύτητα και την ένδειξη των αισθητήρων, το πότε πατάμε γκάζι για παράδειγμα ή πότε δεν πατάμε γκάζι, πώς ρυθμιζόταν η ταχύτητα του οχήματος. Ας πούμε, θεωρήστε τη μία καμπύλη, αυτήν εδώ που είναι ορατή, ως την ταχύτητα του οχήματος. Κατά την εκκίνηση είχαμε πατημένο τον γκάζι σε μεγάλο βαθμό, γιατί θέλαμε να επιταχύνουμε. Καθώς αυξανόταν η ταχύτητα, μειωνόταν σύμφωνα με τις οδηγίες του μικροελεγκτή το πόσο γκάζι πατάμε και όταν φτάναμε πια σε μία σταθερή ταχύτητα, πατούσαμε ελάχιστο γκάζι με κάποιες μικρές αυξομοιώσεις όταν πήγαινε να επιβραδύνει παραπάνω από όσο θέλαμε. Αυτό δεν έχει τόσο πρακτική σημασία να καταλάβετε αν δουλεύει σωστά το αυτοκίνητο αυτό που εξομοιώσαμε ή όχι, αλλά απλώς σας το δείχνω για να δείτε ότι είχαμε πετύχει μια εξομοίωση ταυτόχρονη τόσο του ηλεκτρομηχανικού συστήματος σε αυτόν τον εξομοιωτή, όσο και του microcontroller που έτρεχε σε έναν άλλο εξομοιωτή και συγκεκριμένα στο Synopsys VHDL Simulator. Και αυτά τα δύο φυσικά επικοινωνούσαν μεταξύ τους. Αυτά ήταν ουσιαστικά όσα θα ήθελα να σας πω για την συνεξομοίωση. Κλείσαμε την πρώτη ενότητα που αφορά τα στάδια της σχεδίασης ενός ενσωματωμένου συστήματος και την επόμενη ώρα ακολουθεί η τρίτη ενότητα που αφορά το με ποιες μεθόδους σχεδιάζουμε ειδικό υλικό, δηλαδή ειδικά κυκλώματα, ASICs και FPGAs. Αυτό είμαστε.